Ελλάς, Ελλήνων, αστυνομικών, ρουφιάνων δολοφόνων και βασανιστών. Ελλάς, Ελλήνων, αστυνομικών, ρουφιάνων δολοφόνων και βασανιστών. Τα φώτα κράνη σας έχετε σκατά, τι να καταλάβετε από δευτεριά. Κάτω από τα κράνη σας έχετε σκατά, όταν οι μπάτσοι σκοτώσουν τα παιδιά σας, τότε θα βγείτε από τα κλουβιά σας. Μπάτσι, το γύζι, κάτι σας θυμίζει, ένας τρεις, Χριστός Τσουτσουβής. Ασφαλίτες ρουφιάνοι, ασφαλίτες ρουφιάνοι, μπάτσι στο δουλί, μέχρι το Μεδουλί. 1976, Σιδέρης Σιρόπουλο. Παρά! 1977, Χρήστος Κασίμης. Παρά! 1980, Τάσος Μαγλαρίδης. Παρά! 1980, Σταματίνα Κανελοπούλου. Παρά! 1985, Χρήστος Τσουτσουβής. Παρά! 1985, Μιχάλης Καλτεζάς. Παρά! Μέρες στις τραπέζες λεφτά, Στη νεολαία σε